είναι έργα του τόπου μας. Είναι μια εργασία τώρα τελευταία που έχω κάνει, ας πούμε, μέσα από τα πάρα πολλά έργα που έχω, και είναι η τελευταία μου δουλειά και με 20 έργα, 20 τοπία του τόπου μας. Υπαρκτά βέβαια τοπία, τα οποία τα έχω κάνει εδώ και μισό χρόνο περίπου, όλα αυτά τα έργα.